Γεια σας παιδιά, τώρα θα φτιάξουμε το νέο μου Nissan GT-R Skyline. Έχω βάλει ήδη ζάντες, θα το κάνουμε ένα μπλε. Μισό λεπτάκι. Εκεί καλά είναι. Το μαύρο. Ζάντες έχω βάμψει και βάλει. Μαύρα τα παράθυρα. Αυτά τα έχω κάνει κίτρινα, τα θέλω να τα βάλω ένα κίτρινο πράσινο εκεί. Λαχανί δηλαδή. Θα βάλουμε πινακίδες, αν τις έχω βάλει. Η αεροτομία. Μπροστά προφυλακτήρας. Πίσω. Πλαϊνή. Και κάπου έχω βάλει γιατί αν το έβγαζα δεν θα είχε καθόλου. Και τώρα πάμε να βάλουμε ένα μαύρο καπό. Έλα και άλλο. Ωραία είναι. Για καθίστε λίγο στην αεροτομή να κάνω κάτι. Ωραία. Την έκανα μαύρη. Συγγνώμη αν δεν μ' ακούτε, απλά είμαι λίγο βραχνιασμένο σήμερα. Κάνουμε εδώ στο κινητήρα όλες τις αναβαθμίσεις. Πω έμενα χωρίς λεφτά ρε παιδιά. Ωραία, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Κλείνω.